Αρχίατρος, ψυχίατρος, ηταυλαμένος ΑΕ. Το ηταυλαμένος σημαίνει? Ηλίας Βλαμένος. Σμήναρχος Κάκαλος. Χάρηκα πάρα πολύ, κύριε Βλαμένο. Μη με λέτε Βλαμένο. Αφού Βλαμένο σας λένε, πώς να σας πω? Δόκτωρ. Δόκτωρ. Καθίστε, δόκτωρ. Πού λέτε, δόκτωρ, σας κάλεσα εδώ? Δεν χρειάζεται, ξέρω, διότι αν δεν ήξερα τι δόκτωρ θα ήμουν. Καλά, ασφαλώς ξέρετε, αλλήμον, αλλά θέλω να σας ενημερώσω γιατί το θέμα είναι πάρα πολύ λεπτό. Υπάρχει κρούσμα. Κρούσμα, τι κρούσμα? Αυτοκινητικό. Όχι, ψυχιατρικό. Ειδικό της μου. Φέρτε μου το κρούσμα να το πατάξω. Να το πατάξετε, το θεραπεύσετε. Πάταξον μεν, άκουσον δε. Πώς τα λέτε, πώς τα λέτε? Κύριε Νικητά, έφερε εισερχόμενα. Δέστε την. Εμένα γιατί? Αυτή γιατί να την δει? Αφού τη βλέπετε, είναι τρελή. Δεν πάμε καθόλου καλά εδώ μέσα. Δεν πάμε καθόλου καλά εδώ μέσα. Αυτός ο τρελογιατρός δεν μου φαίνεται καθόλου σόι. Αυτός ο τρελογιατρός μου φαίνεται καθόλου σόι. Είμαι πάρα πολύ περίεργος να μάθω τις μεθόδους του. Είμαι πάρα πολύ περίεργος να μάθω τις μεθόδους του. Πηγαίνω στα άλλα πολύ ωραία. Κι έρχομαι κι εγώ. Τα γεια πράγμα. Κι έρχομαι. Χαλαρώστε, παιδιά μου, χαλαρώστε, χαλαρώστε. Τα πεταλάκια. Ντρούγκου τα κουδουνάκια. Ντρίγκι, μάνα μου. Συγχαρητήρια, παιδιά μου, πάτε πολύ καλά, πάτε πολύ καλά. Και τώρα που χαλαρώσατε, έλατε να κάνουμε μια ομαδική ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, δόκτωρο, θα μας κάνεις ένεση? Ποτέ ένας δόκτωρ Βλαμένος δεν κάνει ένεση. Λοιπόν, καθίστε αναπαυτικά, έτσι, μπράβο, έτσι. Και μιλήστε μου για τα παιδικά σας τραύματα. Κύριε, να πω. Για πες, να δούμε τι θα πεις. Ξεκίνησα από τα Τρίκαλα, μικρό παιδί ορφανό, γιατί και οι δυο γονείς μου ζουνε. Και κατέβηκα στην Ξελογιάστρα Αθήνα. Όταν έφτασες στο σταθμό Πελοποννήσου. Όταν έφτασα στο σταθμό Πελοποννήσου, Είχες ένα όραμα? είχα ένα όραμα. Να γίνω σκηνοθέτης. Ένας Φόσκολος, ένας Τάσος Μπυρσίμ, ένας Ανδρέας Μορφωνιός, ένας Γιάννης Μπέζος. Και έτσι πήγα και γράφτηκα στη σχολή Σταυράκου. Γιατί? Αλλά δεν καταλαβαίνετε, ήμουν άφραγκος. Και τι έκανα, σβλάχο? Αναγκάστηκα να βγει στη Συγκρού. Όχι κάτι χειρότερο. Χειρότερο από τη Συγκρού γίνεται. Αναγκάστηκα να βγω στο πεζοδρόμιο και γυάλιζα παπούτσα. Όποιος περαστικός πέραγε του γυάλιζα τα παπούτσα. Έγινε ένας λούστρος. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί θέλω να πάρω το τρελό χαρτό. Καταλαβαίνω. Κι εγώ στη θέση σου το ίδιο θα έκανα.